λόγος που δυσκολεύομαι να περιγράψω την ψυχοθεραπεία Gestalt με 2 λόγια, όταν με ρωτάνε τι είναι τέλος πάντων αυτή η Gestalt και τι προσέγγιση ακολουθείς, είναι γιατί η ψυχοθεραπεία Gestalt αποτελεί βίωμα και όχι δίδαγμα. Δεν μπορείς να γνωρίζεις τι σημαίνει ψυχοθεραπεία Gestalt άμα δεν την έχεις δοκιμάσει, έστω σαν θεραπευόμενος. Εγώ είχα την τύχη να τη δοκιμάσω και σαν εποπτευόμενη και σαν εκπαιδευόμενη. Η ψυχοθεραπεία Gestalt είναι ένα τεράστιο πείραμα. Κατά τη διάρκεια της ρίχνουμε τα πιόνια πάνω σε μια σκακέρα, ρίχνουμε τα υλικά μέσα σε ένα τσουκάλι και τα αφήνουμε να βράσουν, τα αφήνουμε να ζυμωθούν, να αυτορυθμιστούν, να δημιουργήσουν δυναμικές και αλληλεπιδράσεις, να καταλήξουν αυτορυθμιζόμενα στις δικές τους θέσεις. Η ψυχοθεραπεία Gestalt είναι μια μη κατευθυντική προσέγγιση, που σημαίνει ότι εγώ είμαι η συνοδός. Εσύ είσαι ο χτίστης και η χτίστρια της ψυχοθεραπείας σου. Εγώ απλά συνοδεύω και σου κρατάω το χέρι στις βαθιές υπαρξιακές ανακαλύψεις που πρόκειται να κάνεις. Γιατί η ψυχοθεραπεία Gestalt είναι μια βαθιά υπαρξιακή προσέγγιση. Για τον λόγο αυτό είναι και δύσκολη. Για τον λόγο αυτό γύρει και θλίψη. Για τον λόγο αυτό χρειάζεται και χρόνο. Στην ψυχοθεραπεία Gestalt μένουμε στο εδώ και τώρα. Και παρόλο που σκάβουμε στο ιστορικό σου και κάνουμε συνδέσεις με παρελθοντικούς σου ανοιχτούς λογαριασμούς, στο διατάφτα εδώ και τώρα είναι η ανάληψη της ενήλικης ατομικής σου ευθύνης. Αυτό καλείσαι να κάνεις στην ψυχοθεραπεία Gestalt. Να στηρίξεις τον εαυτό σου, να γίνεις ο γονέας του εαυτού σου και να δραστηριοποιηθείς στο εδώ και τώρα, αναλαμβάνοντας προσωπική ευθύνη και δράση, ούτως ώστε να ξεκινήσεις να λαμβάνεις πιο υγιείς επιλογές στη ζωή σου. Να ξεκινήσεις λοιπόν να προσαρμόζεσαι δημιουργικά στις απαιτήσεις του περιβάλλοντος και του εαυτού σου, προκειμένου να φτάσεις σε μία ομοιόσταση, σε μία ισορροπία. Η ψυχοθεραπεία Gestalt δεν υπόσχεται την ευτυχία, δεν υπόσχεται την εξάλειψη των συμπτωμάτων, αλλά τι κάνει? Σου υπόσχεται την επίγνωση. Η επίγνωση είναι η θεραπεία υπό την οπτική της Gestalt. Από τη στιγμή που έχεις επίγνωση για όλα τα μοτίβα που εφαρμόζεις, για την ψυχοθεραπεία Gestalt θεωρείσαι θεραπευμένη, θεραπευμένος, θεραπευμένο. Γιατί η επίγνωση είναι ο μαγικός δρόμος προς τη μετακίνηση. Γράψτε μου στα σχόλια αν έχεις δοκιμάσει ψυχοθεραπεία Gestalt ή αν θα ήθελες να δοκιμάσεις, και φυσικά είμαι στη διάθεσή σου στο 698 394 2267 και στο www.mariasguru.gr.